λογαριασμό. Knight δεν θέλουν μόνο νίκη, θέλουν και μεγάλη διαφορά. Τουλάχιστον 14 πόντων. Για να δούμε αν μπορούν να κυνηγήσουν κάτι τέτοιο. Όμως στο παρόν Φράγκα. Λόντον Τζόνσον. Τζαμαϊκανός παίρνει την ευθύνη, δεν δικαιώνει, το Αλμάντζα καθαρίζει το επιθετικό rebound. Τζένκινς για 3. Θα ευστοχίσει. Παίξει και την μπάλα. Η επαναφορά στον Αλμάντζα. Ωραία, είπα στον Τζένκινς, ο οποίος θα τη συγκρατήσει, θα γυρίσει και θα ευστοχίσει. Ενώ πρέπει να προσέξουν πια οι παίκτες της Ignite και για το κακό σενάριο. Διαφορά παραμένει σε 6 πόντους. Λόντον Τζόνσον στην επαναφορά. Είναι στο Τζένκινς. Για κάτι πολύ δύσκολο και θα έχει και δικαίωμα για μεσηλωματική βολή. Εύστοχος και σε αυτή. 63-60. Πέναντι στον Σαντιάγκο Σκάλα. Όσο θα πάρει το σουτ χωρίς τύχη. Σμιθ παλεύει, συγκρατεί την κατοχή. Τζένκινς.